εργατικό δίκαιο, η ευκαιριακή, ανασφαλής, ανασφάλιστη και ασυνδικάλιστη εργασία. Μα πάνω απ' όλα, από αυτή την φοβερή ιστορία, θα έπρεπε ίσως να συγκρατήσουμε το παράδειγμα. Το παράδειγμα μιας γυναίκας με εντελώς συνηθισμένη μοίρα, εντελώς ασυνήθιστη ψυχική δύναμη. Ούτε έχω φόβο, ούτε ντρέπομαι ότι είμαι καθαρίστρια. Δίπλα στο γραφείο της έχει νομικά για εργασιακές σχέσεις. Έχει αγγλικά για να μαθαίνει να γράφει και να διαβάζει αγγλικά. Έχει φιλοσοφία γιατί έτσι της αρέσει και έχει λογοτεχνία. Κωνσταντίνος Λόντος, γείτονας και φίλος. Μας μιλάει για μια γυναίκα ευγενική και διακριτική, με νοοτροπία πολίτη και όχι ιδιώτη, και με δίψα για γνώση και ζωή. Εγώ πριν να έρθω στην Ελλάδα έψαξα το Σύνταγμα να καταλάβω πώς είναι φτιαγμένη η κοινωνία εδώ και έμαθα ότι έχει συνδικάτο. Και αυτό το ψάχνα, γιατί κατάλαβα ότι δεν τηρείται η εργατική νομοθεσία στην Ελλάδα. Ήταν πολύ χαμηλών τόνων. Δεν θα έλεγε καλημέρα να της έλεγες καλημέρα. Βρισκόμαστε στην εταιρεία αρκετές φορές. Εγώ πήγαινα πρώτη να της μιλήσω. Δεν ήθελε να νομίσει κάποια κοπέλα ότι θα την εκθέσει ή θα πάθει κάτι κακό στη δουλειά της. Η Μαρίνα δούλευε μαζί με την Κωνσταντίνα, καθαρίστρια της Οικομέτ στον ΙΣΑΠ. Ήταν φίλες. Δουλεύω πενθήμερο και 8ωρο. Πληρώνομαι για 7 ώρες. Όταν με φωνάξανε να το υπογράψω τη 1 ώρα διάλειμμα και δεν το έκανα, πήγα 2 μήνες στον ΟΣΕ. ΟΣΕ είναι το Νταχάου της Οικομέτ. Απάνθρωπες συνθήκες, τριτοκοσμικές συνθήκες εργασίας. Ούτε χώρος για το διάλειμμα δεν υπάρχει. Σε κασόνια έξω, στο ύπαιθρο. Είναι φρικτό. Ήταν η τιμωρία, δηλαδή αυτή? Ναι, ήταν η τιμωρία, ναι, άμα δεν είσαι καλό παιδί, πηγαίνεις λίγο στον ΟΣΕ. Βέβαια τώρα είμαι ξανά στη θέση μου. Στον ΙΣΑΠ. Υπέγραψα. Είναι απλά τα πράγματα. Σήμερα το πρωί, η Κωνσταντίνα θέλησε να επικοινωνήσει με την έρευνα. Έγραψε σε ένα χαρτί τη φράση «Το σημαντικότερο είναι η ζωή για να γίνει πιο καλή». Το πρώτο που μου είπε ήταν ότι η πρώτη μας νίκη είναι ότι έζησα. Δεν κατάφεραν να με βγάλουν από τη μέση. Το δεύτερο που θέλω είναι να βγουν όλα στη φόρα, να αποκαλυφθεί η αλήθεια και να βρουν το δίκιο τους οι άνθρωποι που αγωνίζονται μαζί με μένα. Θα ήθελα, όπως είπε, να γίνω παράδειγμα για τους άλλους, για να μην σκύβουν πια το κεφάλι. Κατερίνα Μάτσα, ψυχίατρος. Θέλησε να προσφέρει εθελοντικά ψυχολογική υποστήριξη στην Κωνσταντίνα. Ανακάλυψε με έκπληξη ότι η ασθενής της δεν την είχε ανάγκη. Συνάντησα τη μητέρα της. Τι μαθαίνετε για εκείνη, τι σας είπε? Ότι είναι δυνατή, αντέχει, κρατάει καλά, μας έστειλε φυλάκια. Όταν της είπε η μητέρα της ότι είναι οι συνάδελφες της κοντά της. Και να έξω το μήνυμα της Κωνσταντίνας είναι πολύ πιο σπουδαίο. Τελικά είναι πολύ σπουδαίο πράγμα να καθαρίζεις τον κόσμο.